Παρακολουθούν εδώ, άρχισαν να το παρακολουθούν εδώ. Λοιπόν, φεύγουμε από το Αττικό νοσοκομείο, πάμε στο νοσοκομείο Υγεία. Στη συμφωνία. Μόνο. Και πλησιάζει η ώρα. Διακρίνω ένα φόβο, μια ανησυχία. All these persons, Santa person, with money. Μόνο που είναι και αυτό μία άποψη προφανώς. Ναι, είναι πράγματι μία εκδοχή, αλλά... Λοιπόν, Μαρία, να σε ευχαριστήσω για το ρεπορτάζ. Αχ, για όνομα του Θεού, νόμιζα ότι είναι εκεί. Ναι. Μισό λεπτό, Σία. Λοιπόν, να συνεχίσουμε, Σία. να ηρεμήσει η κυρία Λουκά, να συνεχίσουμε, ξέρω κι εγώ. Δεν πρόκειται να ηρεμήσει, δεν πρόκειται να ηρεμήσει. Έλα, σε παρακαλώ. Από το Υπουργείο Οικονομικών, σε αυτήν έλεγε ότι στην ουσία δεν με θέλανε στην Ευρώπη, δεν με θέλανε... Όχι, δεν περνάω. Φίλοι, Γερμανέ προδότη, φίλοι, είστε Γερμανοί προδότες Τσίπρας, φίλης, εθνικός προδότης, Γερμανοτσολιάς, Γερμανός προδότης, το σύλλογος πουλημένος, προσκυνημένος εφιάλτης πηλιογούστης του σατανά, του διαβόλου. Στις ενστάσεις που είχε εκφράσει. Έχουμε πάλι τα ίδια, θα επανέλθουμε σε λίγο στο Υπουργείο Οικονομικών. Της Τρόικας με τον Υπουργό Εργασίας, τον κύριο Βρούτση. Σκλαβωμένοι στους Γερμανούς. Έχουμε μία από τις παρεμβάσεις που συνηθίζονται από την συμπαθέστατη κυρία και καλή χριστιανή. Ξυπνήστε! Ξυπνήστε! Έχουμε παρεμβολή. Well, very quickly, could you tell us what you want to say? A lot of passion Hear me, I like... Hear me, Angela Merkel, woman Hitler. Female, woman Hitler. You hear me? Yes. We say no to Angela Merkel. Thank We you say very much. no like Metaxas. We Okay. say no to Alex. We will win with God's help. Thank you very much We will indeed. win Okay. with God's help. You've Here had your say. exists Thank God. you very much. Exists God. Okay. So, as you can see, passion's running very high here today. Not only that woman with very strong feelings about some of the leaders around Europe and the... Πέρα, εγώ μιλάω. Μόνο εσύ. Ακούγομαι. Για να μιλάω, για να σου λέω μόνο εσύ. Με ξέρετε, είμαι η Ελένη Λουκά. Δεν ξέρω με ξέρετε. Η κυρία Λουκά. Ναι, τι κάνετε, ναι. Με ξέρετε. Βέβαια. Όχι. Ποια είναι? Είναι η κυρία Τάκη, με ξέρετε. Όχι. Ποια είναι? Η κυρία Λουκά. Του Ολυμπιακού. Η Ελένη Λουκά, η γνωστή, η διάσημη. Τραγουδίστρια. Όχι, τραγουδίστρια. Διαδηλώτρια. Που λέω για τον Χριστό, για την Εκκλησία και την Ορθοδοξία. Τραγουδίστρια, όχι. Κάτι δεν είπε τώρα. Είμαι καθηγήτρια φιλόλογος. Για την Ορθοδοξία. Α, καθηγήτρια. Ναι, είμαι καθηγήτρια φιλόλογος, Τάκη. Φιλόλογος. Ναι, η κυρία Λουκά δεν τα κοίτα. Δεν την ξέρω, μωρέ. Και διαμαρτύρεται. Όχι, εγώ όχι. Πού την ξέρω εγώ? Που συνήθως διαμαρτύρεστε, έτσι δεν είναι? Τι ομάδα είσαι, Λουκά? Κοιτάτε, δεν είμαι με καμία ομάδα προσωπικά. Α, δεν έχεις δικαίωμα. Άντε, γεια! Με καμία ομάδα τι θα κάνουμε? Είσαι καθηγήτρια και θα μας εξετάσεις. Δεν κράτησαμε κανένα Αγγελόπουλο. Γιατί φορά. Πάμε να δούμε λοιπόν ποια είναι τα ζητήματα. Ήρθε η κυρία Λουκά. Φωναμετών ότι έχει μείωση. Τώρα, λοιπόν. Μεγαλύτερο κοινό να καλυφθεί. Έχουμε παρεμβολή. Ανήκουν στους Ναι, να πάμε και στο Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, στο Βαγγέλη Γκαϊντέ. Πάνω, σε ευχαριστούμε πολύ για το ρεπορτάζ. Οι αρκετοί εκφράζουν τις ενστάσεις τους και τον προβληματισμό τους στο γραφείο. Μάλιστα. Όμως η συζήτηση είναι ακόμα σε εξέλιξη. Η κυρία Λουκά. Εντάξει, κλασικά πράγματα. Κατάθεσης που θα δώσει ο Νίκος Μαζιώτης κάποια στιγμή εδώ.
Εδώ στον ανακριτή. Έχεις επισκέψεις, βλέπω. Ναι. Μισό λεπτό, Σία. Που γύρω στη μια μισή ώρα είναι πάλι. Λοιπόν, για να πάμε και πάλι στον Δημήτρη Καραστεφανή. Έχουμε πάλι τα ίδια. Να διακόψουμε τη σύνδεση. Το ίδιο μήκος κύματος και ο Γιάννης Τουρνάρας. Ο Χριστός μπορεί να μας σώσει. Ξυπνήστε! Ξυπνήστε! Έχουμε κάποιο πρόβλημα στη σύνδεσή μας με τον Γιώργο Παππού. Αυτή την ώρα βρίσκονται εδώ περίπου 60 με 70 άτομα. Έχουν κρεμάσει πανό με συνθήματα. Όχι στο Γερμανό! Δεν ξέρω αν με ακούτε. Μέχρι τις 23 Σεπτεμβρίου που θα συζητηθεί η αίτηση της ανέρεσης. Μαρία, να σε ευχαριστήσουμε πολύ για το ρεπορτάζ σου. Άγγελα Μέρκελ, hear me, you hear me. I'm Eleni Luka, speak to Angela Merkel, women's against women. Hear me, you will, we say no to Angela Merkel, λέω συνέχεια. We say no like μεταξάστε second war. We say no to Angela Merkel, the second. We will win with God's help. Exist God, Orthodox is the real faith. Orthodox is the real faith. Exist God, you don't believe in God. You are Satan person, Schäuble. All these persons, Satan person, with money, is Satan. You will destroy you. Πολλοί λόγοι υπάρχουν, όχι ένας. Ο Θανάσης δεν ξυπνά, ούτε πρόκειται να ξυπνήσει. Οι Έλληνες κοιμούνται με τα παπούσια. Δεν τρεπομαζόχες είναι. Όσο τους